Γεια σας, είμαι η Ελένα Σεπτέμβρη, σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τρίτο εργαλείο που χρειαζόμαστε για την καλλιγραφία, που είναι τα χαρτιά της καλλιγραφίας. Εδώ είμαι και εγώ. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που έρχονται κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, όπως είπαμε, σήμερα θα μιλήσουμε για τα χαρτιά. Είχαμε μιλήσει για τα μελάνια καλλιγραφίας. Σας έχω την καρτέλα να τα δείτε. Μιλήσαμε και για τις πένες καλλιγραφίας που χρησιμοποιούμε, επίσης την καρτέλα για να τη δείτε, για όσους δεν το έχουν δει το βίντεο. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το άλλο τρίτο βασικό που είναι τα χαρτιά. Άρα λοιπόν έχουμε πένα, μελάνι, χαρτί. Λοιπόν, τα χαρτιά της καλλιγραφίας, εγώ τα χωρίζω σε δύο κατηγορίες. Τα χωρίζω στις κατηγορίες που είναι τα απλά χαρτιά για τεστ, που κάνουμε δοκιμές και πρακτική κάθε μέρα ή όποτε κάνουμε, και τα χωρίζω και στα επίσημα χαρτιά, που στα επίσημα χαρτιά γράφουμε τα έργα, τα πτυχία, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει θέλουμε να παραδώσουμε και να είναι σε πιο επίσημη μορφή. Τα έχω χωρίσει αυτές τις κατηγορίες, όχι ότι δεν μπορούμε στα επίσημα χαρτιά να κάνουμε τεστ, απλά να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ ασύμφορο αυτό. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να πάρετε περγαμηνή και να κάνετε δοκιμές και να χαλάτε τόνους περγαμηνή κάθε μέρα για να κάνετε τις δοκιμές σας. Στα χαρτιά των τεστ όμως σίγουρα δεν μπορείτε να κάνετε επίσημο έργο. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχουν αυτές τις κατηγορίες. Όσον αφορά λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα χαρτιά τα τεστ. Θα χρειαστείτε πάρα πολλά χαρτιά για να κάνετε δοκιμές με την καλλιγραφία. Το νούμερο ένα που θα σας πρότεινα είναι τα χαρτιά που θα κάνετε δοκιμές να είναι μεγάλα. Μεγάλα, τουλάχιστον α3 σε διάσταση. Και το λέω αυτό γιατί όταν θα κάνετε τις γραμμές και θα γράφετε πάνω σε αυτά τα χαρτιά, είναι πάρα πολύ κουραστικό να έχετε μικρό χαρτί α4 και συνεχώς να κάνετε γραμμές σε ένα α4 χαρτί. Τώρα θα μου πείτε, μπορείτε να το κάνετε φωτοτυπίες. Ναι, γίνεται και αυτό, ένα α4 να το κάνετε φωτοτυπίες, πράγμα που πάλι όμως είναι ασύμφορο, γιατί πάλι πρέπει να τρέχετε σε φωτοτυπία, να δίνετε χρήματα κτλ. Να δίνετε χρήματα. Οπότε είναι καλύτερο να κάνετε τις γραμμές. Γι' αυτό το λόγο να έχετε μεγάλα χαρτιά σε επιφάνεια, τουλάχιστον α3. Το δεύτερο που πρέπει να κοιτάξετε είναι τα γραμμάρια. Μην είναι κάποιο χαρτί που κάνετε δοκιμές κάτω από 80-90 γραμμάρια, πάνω από εκεί. Στα χαρτιά που κάνετε δοκιμές και μέχρι 100-110 γραμμάρια είναι καλά. Δεν υπάρχει λόγος να είναι παραπάνω από εκεί. Βέβαια, είναι όσο πιο βαρύ είναι το χαρτί, τόσο πιο καλή ανταπόκριση έχει και συνεργασία έχει η πένα με το χαρτί, όμως αυτό δεν είναι απαραίτητο όταν κάνετε τις δοκιμές σας. Γι' αυτό λοιπόν μέχρι και 100-110 γραμμάριων είναι καλό. Και λέω και αυτά τα γραμμάρια γιατί ξέρετε, όσο πιο λίγα γραμμάρια είναι, πάλι παίζει ρόλο το κόστος. Εγώ τι χρησιμοποιώ, έχω δοκιμάσει πάρα πολλά χαρτιά. Δεν σας προτείνω να πάρετε χαρτί φωτοτυπικό. Δεν είναι πολύ καλό το χάρτη του φωτοτυπικού για να κάνετε τις δοκιμές σας. Σκαλώνει πολύ η πένα επάνω, απλώνει το μελάνι. Δεν είναι πάρα πολύ καλό το χάρτη του φωτοτυπικού. Γενικά θα δείτε τι είναι αυτό που σας εξυπηρετεί πάρα πολύ. Θα δοκιμάζετε χαρτιά, μπορείτε να πηγαίνετε σε βιβλιοπωλεία, να παίρνετε μπλοκ διάφορα και να δοκιμάζετε χαρτιά. Εγώ αυτό που έχω δει και με βολεύει πάρα πολύ σε πρώτη φάση είναι το χαρτί του plotter. Το χαρτί του plotter θα σας το δείξω αμέσως, να σας βάλω την άλλη κάμερα. Είναι το χαρτί αυτό, βλέπετε, επειδή μπαίνει στο plotter, έχει αυτό το ρολό, τις εγκοπές, είναι σε ρολό, οπότε παίρνετε πολύ μεγάλη ποσότητα χαρτιού και όταν θα το ξεδιπλώσετε, το χαρτί αυτό, μπορεί να μην φαίνεται τώρα καλά γιατί είναι το χαρτί λευκό, αλλά όταν θα το ξεδιπλώσετε θα μπορείτε να κόψετε όσο θέλετε. Είχα τύχει σε ένα σεμινάριο έναν συνάδελφο, ο οποίος αυτός δεν έκοβε ποτέ. Απλά το είχε πάνω στο γραφείο του, το άλλο ήταν δίπλα από το γραφείο ή από κάτω, ανάλογα το χώρο που είχε, και απλά έκανε γραμμές
έγραφε, έκανε γραμμές, έγραφε. Οπότε πάντοτε το χαρτί μετά, όταν τελείωνε αυτό το γραμμένο, το δίπλωνε. Έτσι, είχε πάντα γραμμένα χαρτιά σε ρολό. Οπότε είναι μια καλή λύση. Χαρτί πλότερ θα βρείτε σε καταστήματα που πουλάνε ήδη για εκτυπώσεις κτλ. Εγώ αυτό το χαρτί το βρήκα στο Πλαίσιο, σε πάρα πολύ καλή τιμή. Αν δεν κάνω λάθος, 2 τέτοια ρολά που ήταν γύρω στα 5-6 ευρώ, 7 ευρώ, θα σας γελάσω, κάπου εκεί, εν πάση περιπτώσει. Αυτό το χαρτί με έχει βολέψει πάρα πολύ. Τώρα, άλλη λύση είναι να πάτε σε ένα τυπογραφείο ή σε ένα κατάστημα που πουλάει χαρτιά, συνήθως τα τυπογραφεία όμως είναι αυτά, και να έχουν δείγματα αυτά τα τυπογραφεία και να δείτε ένα χαρτί το οποίο είναι γύρω στα 110 γραμμαρίων. Θα προσέξετε να έχει λία υφή, έτσι, είναι πολύ σημαντικό, δεν σας το είπα αυτό, αλλά σας το τονίζω τώρα. Πρέπει να έχει λία υφή για να μπορεί η πένα εύκολα να γράφει πάνω στο χαρτί. Οπότε εκεί μπορείτε να τους παραγγείλετε χαρτί και να σας το κόψουν στις διαστάσεις που θέλετε. Τώρα, αν το δείτε το χαρτί ότι έχει κάποιες διαστάσεις, δεν είναι απαραίτητο να είναι α3. Αν δείτε, επειδή είναι συνήθως 70x100 τα χαρτιά αυτά, τα φύλλα χαρτιού, θα τους πείτε να σας τα κόψουν σταυρό. Στα 4 χαρτιά, δηλαδή το κάθε φύλλο να σας βάλει 4 τέτοια χαρτιά. Είναι και αυτή μια καλή και οικονομική λύση. Το πιο εύκολο είναι το πλότερ. Το πιο εύκολο είναι το χαρτί του πλότερ που θα το βρείτε στο Πλαίσιο. Αυτό όσον αφορά τα χαρτιά που κάνουμε δοκιμές. Τώρα, όσον αφορά τα επίσημα χαρτιά. Επίσημα χαρτιά υπάρχουν πάρα πολλά. Πολλές φορές παίζει ρόλο και τι θέλει ο πελάτης σε χαρτί. Δηλαδή, θα μπορεί να σας έρθει κάποιος πελάτης και να σας πει: εγώ θέλω να μου γράψεις πάνω σε περγαμηνή. Θα έρθει ένας πελάτης και θα σας πει: εγώ θέλω να μου γράψεις πάνω σε βαμβακερό χαρτί. Θα έρθει ένας άλλος πελάτης και θα σας πει: εγώ θέλω να μου γράψεις σε γυαλιστερό χαρτί. Εκεί περισσότερο έχει να κάνει και με τον πελάτη. Αν όμως ο πελάτης δεν σας πει κάτι, δεν έχει άποψη, ή αν εσείς θέλετε να φτιάξετε κάποιο έργο όπως εσείς το φαντάζεστε και το θέλετε, η πρώτη λύση είναι να χρησιμοποιήσετε κάποιο χαρτί από τα έτοιμα που υπάρχουν στο εμπόριο. Εγώ χρησιμοποιώ πάρα πολύ, να σας το δείξω εδώ, να αλλάξω και την κάμερα, δεν ξέρω αν φαίνεται, ανάποδα είμαι, εδώ είμαι. Χρησιμοποιώ πάρα πολύ σαν εύκολη λύση το Winsor & Newton, εύκολη και ας πούμε οικονομική και τη βρίσκω εύκολα. Δηλαδή δεν ψάχνω πολύ που θα βρω αυτό το χαρτί. Λοιπόν, είναι το Winsor & Newton Drawing and Sketching Paper. Προσέξτε να γράφει Smooth Surface. Έτσι, Smooth Surface. Πρέπει να ψάχνετε για χαρτιά smooth. Smooth σημαίνει να έχει λία επιφάνεια. Heavyweight, βλέπετε, είναι 220 γραμμαρίων. Όταν γράφετε επίσημο έργο, το χαρτί σας πρέπει να είναι βαρύ. 220 γραμμάρια και πάνω. Και 300 ακόμα να είναι πολύ καλό. Αλλά όχι κάτω από αυτό, όταν γράφετε επίσημα έργα. Αυτό εδώ είναι α4, όμως υπάρχει και σε α3. Και θα το δείτε γράφει Smooth Surface Cartridge Pad. Όπου υπάρχει κατάστημα που έχει είδη ζωγραφικής, θα το βρείτε αυτό το χαρτί. Και το Πλαίσιο το έχει και όλα αυτά τα καταστήματα με είδη ζωγραφικής το έχουν. Θα το δείτε και μέσα, έχει μία έτσι ένα ιβουάρ χρώμα. Να ξέρετε ότι στην καλλιγραφία το θέλουμε το ιβουάρ χρώμα, δεν είναι το κατάλευκο που είναι ένα σκληρό χρώμα. Δεν είναι το πολύ καφέ που είναι και αυτό ένα δύσκολο χρώμα. Γενικά χρησιμοποιούμε αυτά τα ιβουάρ χρώματα γιατί μπορούμε να κάνουμε background, μπορούμε να ζωγραφίσουμε πάνω και να γράψουμε από δίπλα, μπορούμε να κάνουμε διάφορα. Βλέπετε, δεν είναι πάρα πολύ χοντρό σαν χαρτί, αλλά είναι ιδανικό για να γράψετε. Όταν τελειώσετε κόβετε πάρα πολύ εύκολα γιατί έχει θερμοτυπία, θερμοκόλληση έχει και μπορείτε να το κόψετε πάρα πολύ εύκολα από εδώ. Και να το πάτε να σας το κορνιζώσουν, να σας το φτιάξουν, να βάλετε πλαίσιο γύρω-γύρω ή οτιδήποτε θέλετε σε ένα κάδρο, οτιδήποτε θέλετε. Οπότε βλέπετε είναι smooth surface. Τα υπόλοιπα χαρτιά εκτός το Winsor & Newton που σας είπα, θα τα βρείτε και πάλι σε τυπογραφία.
Δηλαδή θα πάτε, και όπως σας είπα και πριν, θα πάτε σε ένα τυπογραφείο, θα βρείτε χαρτιά έτσι λία, θα τα πιάνετε με το χέρι σας, να βλέπετε, είναι λίο. Βέβαια θα αναγκαστείτε τις πρώτες φορές να χαλάσετε αρκετά χαρτιά για να δείτε ποιο είναι αυτό που σας εξυπηρετεί. Με την πένα σας, μπορεί με κάποια πένα ή με κάποιο μελάνι να μην συνεργάζεται ένα χαρτί, να πρέπει να πάρετε άλλο χαρτί, δηλαδή στην αρχή θα είστε συνέχεια σε πειραματισμούς. Και όχι μόνο στην αρχή, ακόμα και τώρα εγώ, όπου βρίσκω χαρτιά τα παίρνω και τα δοκιμάζω. Όπου βρίσκω νέες πένες τις παίρνω και τις δοκιμάζω. Μελάνια τα δοκιμάζω. Άσχετα αν έχω κάποια στάνταρ που ξέρω και είμαι σίγουρη ότι τα χρησιμοποιώ, αν όμως μου τύχει ευκαιρία δεν σταματώ να παίρνω και να δοκιμάζω διάφορα πράγματα, γιατί βγαίνουν και συνέχεια καινούρια, οπότε για ποιο λόγο να μην τα δοκιμάσετε. Έτσι λοιπόν μπορείτε να πάτε σε ένα τυπογραφείο και να τους πείτε κόψε μου 3 φύλλα από αυτό, 3 φύλλα από εκείνο, απλά γράψτε κάπου τον κωδικό του χαρτιού, τι έχετε πάρει, γιατί αν κάποιος σας αρέσει πάρα πολύ, θα θέλετε να το ξαναπάρετε. Αυτά λοιπόν για τα χαρτιά είπαμε σήμερα. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να κάνουμε κάποια στιγμή και στο μέλλον τώρα και τα μαθήματα έτσι, με τη γραφή. Εσείς εντωμεταξύ τώρα που έχετε τα εργαλεία όλα, πένα, μελάνι, χαρτί και τα ξέρετε, ξεκινήστε σιγά σιγά να πειραματίζεστε πώς γράφει το μελάνι στο χαρτί, να πειραματίζεστε με τις πένες. Σιγά σιγά θα βλέπετε και από το ίντερνετ κάποιες γραμματοσυρές να παίζετε και με αυτές, μέχρι να μπούμε και εμείς στα τεχνικά θέματα και θα τα πούμε και στα επόμενα μαθήματα. Εδώ σας έχω την καρτέλα, να μην ξεχάσετε να κάνετε το subscribe για το κανάλι. Κάτω δίπλα στο subscribe θα δείτε υπάρχει ένα καμπανάκι. Αν το πατήσετε αυτό, κάθε φορά που θα είναι καινούργια βίντεο θα σας ενημερώνει το YouTube με email ή πάνω εκεί ψηλά στις ενημερώσεις σας. Γιατί όπως είπαμε υπάρχουν τα standard βίντεο που είναι κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Ενδιάμεσα όμως υπάρχουν και άλλα που είναι περισσότερο καλλιτεχνικά και ίσως να θέλετε να μην τα χάσετε και να τα παρακολουθήσετε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!